Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά που κάνουν τραμπάλα στις ταράτσες ετοιμόρροπων σπιτιών. Εξάρχεια, πατήσια, μεταξουργείο μες. Κάνουν ό,τι λάχει, πλασιέ τσελεμεντέλων και κυκλοπαιδιών. Φτιάχνουν δρόμους και ενώνουν ερήμους, διερμηνείς σε καμπαρέ της σύνομους. Επαγγελματίες επαναστάτες. Παλιά τους τρίμωξαν και τα κατέβασαν. Τώρα παίρνουν χάπια και ενόπνευμα να κοιμηθούν. Αλλά βλέπουν όνειρα και δεν κοιμούνται. Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Εμένα οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Εμένα οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα στις ταράτσες παλιών σπιτιών. Εξάρχεια, Βικτόρια, κουκάκι γκίζι. Πάνω τους έχετε καρφώσει εκατομμύρια σιδερένια μανταλάκια. Τις ενοχές σας, αποφάσεις συνεδρίων, δανεικά κοστούμια, σημάδια από κάφτες, περίεργες ημικρανίες, απειλητικές σιωπές, κολπίτιδες. Ερωτεύονται ομοφυλόφιλους, τριχομονάδες, καθυστέρηση, το τηλέφωνο, σπασμένα γυαλιά, το ασθενοφόρο. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Κάνουν ό,τι λάχει, όλο ταξιδεύουν οι φίλοι μου. Γιατί δεν τους αφήσατε σπιθαμί για σπιθαμί. Όλοι οι φίλοι μου ζωγραφίζουνε με μαύρο χρώμα. Γιατί τους ρημάξατε το κόκκινο. Γράφουν σε συνθηματική γλώσσα. Γιατί δική σας μόνο για γλύψιμο κάνει. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά και σύρματα στο λαιμό σας, στα χέρια σας. Οι φίλοι μου. Μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Οι φίλοι μου είναι μαύρα πουλιά. Οι φίλες μου είναι σύρματα τεντωμένα. Ταμπού. Ιερό πρόσωπο ή πράγμα που στις πρωτόγονες θρησκείες απαγορεύεται η επαφή και η χρήση του επιτρέπεται μόνο κάτω από ορισμένους κανόνες. Για πρόσωπο ή θεσμό εναντίον του οποίου δεν επιτρέπεται να ασκήσουμε κριτική ή να τον προσαρμόσουμε στα δεδομένα της σύγχρονης εποχής. Ό,τι δεν επιτρέπεται να γίνεται αντικείμενο συζητήσεων για ηθικοθρησκευτικούς λόγους, ό,τι θεωρείται απαγορευμένο. Μ' αρέσει να μη λέω πολλά, μη λέω πολλά. Μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, κοιτάω ψηλά στα τελειώτα τραγούδια. Με τη σκιά μου να πετώ
να πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής σου. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, η παγωνιά, να κάνω κύκλους σαν ολόγιομο φεγγάρι στη σκηνή σου. Μ' αρέσει να μη λέω πολλά, μη λέω πολλά, μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, κοιτάω ψηλά στα τελειώτα τραγούδια. Με τη σκιά μου να πετώ, να πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής σου. Κι όταν θα πέφτει η παγωνιά, η παγωνιά, να κάνω κύκλους σαν ολόγιομο φεγγάρι στη σκηνή σου. Να ήταν τα φώτα τα θάμπα, τα θάμπα, να ήταν αστέρια φωτεινά, φωτεινά, στα χέρια να σταθήσω. Μάτια μου ψάξε να με βρεις, να με βρεις, ψάξε στους δρόμους της σιωπής. Μοναχός θα σβήνω τη μορφή μου. Καλησπέρα! Ακούτε την εκπομπή Υπενθύμηση μέσα από τη συχνότητα της Ερτόπεν 106,7 με τη Θαλασσινή Βοστατζόγλου, το Γιάννη Λευκημιάτη στον ήχο Και τη Σταυρούλα Ζάμπρα. Το σημερινό μας θέμα τα ταμπού. Γιατί έχουμε πολλά. Δείχνουμε απελευθερωμένος λαός. Είμαστε όμως. Δεν νομίζω. Νομίζω αυτό ισχύει παγκοσμίως, αλλά λίγο περισσότερο στην Ελλάδα. Ένας άνθρωπος που έχει ταμπού, πιστεύεις, καταπιέζεται ή τα ταμπού συνδέονται και με την ηθική? Νομίζω πως το κύριο αίσθημα είναι η καταπίεση, αλλά αυτό έχει να κάνει και πώς μεγαλώνει ένας άνθρωπος. Είναι λίγο κάτι σαν κληρονομιά τα ταμπού, νομίζω. Εσύ, Σταυρούλα, έχεις ταμπού? Εγώ προτιμώ να πεθάνω στην ψάθα, τέτοιες κληρονομιές να μου λείπουν. Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον, στο μέλλον που φτιάχνετε όπως θέλετε, αφού η ιστορία σας ανήκει. Σαρώστε το λοιπόν αν επιμένετε. Στα αυτιά μου δεν χωράνε υποσχέσεις, το έργο το έχω δει, μη με τρελαίνετε. Το πλοίο των ονείρων μου με πάει σε κόσμους που εσείς δεν τους αντέχετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε.
Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον, το κόλπο είναι στημένο και στα μέτρα σας. Ξεγράψτε με απ' τα καταστιχά σας, στον κόκο σας δεν μπαίνω και στα έργα σας. Γυρίζω τις πλάτες μου στο μέλλον, στο μέλλον που φτιάχνετε όπως θέλετε, αφού η ιστορία σας ανήκει. Σαρώστε το λοιπόν αν επιμένετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Μένω μονάχος στο παρόν μου, να σώσω οτιδήποτε αν σώζεται, κι ας έχω τις συνέπειες του νόμου, συνένοχος στο φόνο δεν θα με έχετε. Σταυρούλα, έχεις πάει για ψυχανάλυση? Έχω πάει, ναι. Και τι έγινε? Νομίζω μετά πήγε για ψυχανάλυση και ψυχολόγος μου. Γιατί άραγε? Γιατί ρωτάς? Η ψυχανάλυση εγώ πιστεύω πως είναι ένα ταμπού. Στις μέρες μας? Έτσι νομίζω, δεν το λένε και εύκολα οι άνθρωποι. Τι να πω, Θαλασσινή. Τότε η ψυχανάλυση είναι το κοινό μυστικό όλων. Ή Βερολίνο, έχεις ξεχάσει που ακριβώς θέλεις να πας. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω, να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω, να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Ταξιδιάρα ψυχή, κι αν θέλω δίπλα σου είναι δύσκολο να μένω. Καιρός να δω τη δικιά μου ζωή, σ' αυτό το ταξίδι δεν θα σε περιμένω. Θα ξοριστώ και κάποιο βράδυ, ό,τι έχω μέσα μου για σένα θα το σβήσω. Είναι μονόδρομος ο δρόμος που έχεις πάρει και δεν σε βλέπω να γυρίζεις πίσω. Είναι μονόδρομος ο δρόμος που έχεις πάρει και δεν σε βλέπω να γυρίζεις πίσω. Ταξιδιάρα ψυχή, κι αν θέλω δίπλα σου είναι δύσκολο να μένω. Καιρός να δω τη δικιά μου ζωή, σ' αυτό το ταξίδι δεν θα σε περιμένω.
Άμστερνταμ ή Βερολίνο. Έχεις ξεχάσει που ακριβώς θέλεις να πας. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω. Να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Όσα κι αν έχω δανεικά πια δεν σου δίνω. Να κάνεις βόλτες με το Magic Bus. Ταξιδιάρα ψυχή, για θέλω δίπλα σου είναι δύσκολο να μένω. Καιρός να δω τη δικιά μου ζωή. Σ' αυτό το ταξίδι δεν θα σε περιμένω. Όλα άρχισαν ένα πρωινό του Οκτώβρη, όταν μετά από λιποθυμία μου βρέθηκα στο νοσοκομείο. Με το που συνήλθα, δήλωσα στη μητέρα μου: εγώ εδώ δεν μένω λεπτό. Πρέπει να κάνεις κάποιες εξετάσεις πρώτα. Και βάλε επιτέλους παντόφλες. Πού νομίζεις ότι είσαι, παιδί μου? Μου είπε. Κατέβηκα λοιπόν στον πρώτο όροφο να εξεταστώ. Η εξέταση κράτησε 3 ώρες. Άρεσαν, βλέπετε, πολύ οι τυγρεμπότες που φορούσα στο γιατρό μου. Καθώς με ακροαζόταν. Τον ερωτά μου και μια καλύβα, είπε αυτή. Τον ερωτά μου και χωρίς καλύβα, απάντησε εκείνος. Μου απήγγειλε ποίηση. Το τέλειο αφροδισιακό για μένα. Όπως τη βρίσκει κανείς. Βγαίνοντας η μαμά μου, με καθησύχασε. Παιδί μου, μετάλλαξη έπαθες. Έλα, Παναγία μου. Δεν θα χρειαστεί να μείνεις πολύ, σου λέω. Όχι, αν δεν κάνω όλες τις εξετάσεις δεν πάω πουθενά. Αυτό ήταν. Για να μην τα πολυλογώ, η ερωτική μου φαντασίωση εκπληρώθηκε στο έπακρο. Με ιατρική ποδιά, ακουστικά, μπαμπάκια, με τα όλα του. Ο κατά πολύ μεγαλύτερός μου εραστής δεν είχε τίποτα να ζηλέψει. Στο πρώτο μας ραντεβού φώναξα τις φίλες μου για σύσκεψη. Ήθελα να αποφασίσουμε τη στιλιστική μου εμφάνιση, συμπεριφορά, όλα. Μελετήσαμε τα δεδομένα. Γιατρός. 60 χρόνων. Σοβαρός. Αγαπάει την ποίηση. Τι πιο κατάλληλο λοιπόν από ένα little black dress της Chanel. Ναι, πέταξα τη μίνι μου ροζ φούστα και με το επιβλητικό μου φόρεμα βγήκα η κυρία. Έλα όμως που αυτός μου ήρθε με σόρτς και αθλητικά. Το πόσο γελάσαμε και το πόσο παίξαμε στο Λούνα Πάρκ δεν περιγράφεται. Το φόρεμα τσαλακώθηκε, έγινε μίνι και επιτέλους επανήλθα σε μένα. Τα χρόνια, πλην συν, είναι απλά μια καταραμένη φοβία. Ένα ταμπού που κάποιος μας φόρτωσε κάπου, κάπως, κάποτε. Να λέτε ναι στην έλξη. Γιατί μερικά κόνσεπτ με ταμπού στο υπόβαθρο, να με συγχωρήσουν οι πολύ ρομαντικοί για τη λέξη κόνσεπτ, είναι μοναδικά. Μερικά ζευγάρια είναι φαινομενικά ατέριαστα. Μα τα βλέμματα, η πορεία προς το μέλλον, ονομάζεται χημεία. Η δική μου ιστορία δεν κράτησε πολύ. Όχι όμως γιατί το φοβήθηκα, αλλά γιατί, όπως λέει και η Μανούλα, όμορφη είσαι, έξυπνη είσαι, αλλά και ανάποδη. Κανόνισα και δείπνο με τη μητέρα για να γνωρίσει τον καινούριο μου φίλο, που τελικά δεν έγινε ποτέ. Η Μανούλα βρέθηκε στο ίδιο νοσοκομείο, στο ίδιο δωμάτιο, μονολογώντας. Ευτυχώς που δεν ζει ο παππούς σου να το δει αυτό. Της κρατώ το χέρι στο νοσοκομείο. Μόλις πέρασε ένας ειδικευόμενος, μικρός, πολύ μικρός. Και έχει υπέροχη μέρα για έναν καφέ με καλή παρέα που θα οδηγήσει ποιος ξέρει πού. Αφήστε απλά τους άλλους να κοιτάζουν με ανοιχτό το στόμα. Οι παντρεμένοι μη παίρνετε θάρρος, κλωτσάω. Στα ρολόγια που μου χάρισες, πέρασε η ώρα, πέρασες κι εσύ, πουλάκι που τρομάζει πριν έρθει η βροχή. Άχρηστα τραγούδια στα ρολόγια που σταμάτησαν, άχρηστα τραγούδια που παράθηκαν, άχρηστα ρολόγια
άχρηστα ρολόγια που μου χάρισες. Πέρασε η ώρα, πέρασες κι εσύ, πουλάκι του χειμώνα μες στην άνοιξη. Άχρηστα τραγούδια που μαλάθηκα, άχρηστα ρολόγια που σταμάτησα. Άχρηστα τραγούδια που μαλάθηκα, άχρηστα ρολόγια που σταμάτησα. Άχρηστα τραγούδια που μαλάθηκα, άχρηστα ρολόγια που σταμάτησα. Θέματα γύρω από τις σχέσεις των δύο φίλων έπαψαν να είναι ταμπού, πιστεύεις? Όπως, τι εννοείς? Όπως ζευγάρια με διαφορά ηλικίας, διαφορά θρησκειών, συμβίωση γκέι ζευγαριών. Όχι, όχι. Εγώ πιστεύω ότι δεν έπαψαν να αποτελούν ταμπού. Πριν από λίγο καιρό κιόλας είχε γίνει πρωτοσέλιδο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο γάμος ενός πολύ γνωστού Έλληνα συγγραφέα, δεν θα πω ονόματα, με το άλλο του μισό, ο οποίος τύχαινε να είναι άντρας. Ναι, βρε θαλασσινή μου, αλλά γιατί τόσος ντόρος, γιατί θα πρέπει ένα γκέι ζευγάρι να ακολουθήσει τον παραδοσιακό δρόμο? Μα αν θέλει, ρε Σταυρούλα, γιατί να μην τον ακολουθήσει όμως? Κοίτα, έτσι κι αλλιώς εγώ τον γάμο τον θεωρώ ένα πανηγύρι. Όχι, κι εγώ το ίδιο. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχει ο γάμος σαν δικαίωμα στους straight, είναι προφανές ότι θα υπάρχει και στους... ότι θα υπάρχει και στους γκέι. Ευχαριστούμε, κύριε Μποστατζόγλου, που μας διορθώνετε. Ναι. Εσύ, Σταυρούλα, έχεις κάποιο ταμπού στον τομέα των σχέσεων? Όχι, όχι. Εμένα με καθοδηγεί το συναίσθημα και αυτό πρέπει γενικότερα να ακολουθούμε όλοι.
Κατά τον Φρόιντ, τα δύο οικουμενικά ταμπού ήταν η πατροκτονία και η αιμομιξία, αν και οι νεότερες έρευνες βρήκαν πολιτισμούς που δεν τα θεωρούσαν ταμπού. Πάντως ταμπού είχαν όλοι οι πολιτισμοί, ανάμεσά τους και γλωσσικά. Όπως για τον πεθαμένο. Λέμε έφυγε, κοιμήθηκε, απεβίωσε, αντί για πέθανε. Ουσιαστικά σεβόμαστε ένα ταμπού. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για τις λέξεις που περιγράφουν σεξουαλικές πράξεις ή γενετικά όργανα. Δεν με πειράζει που θα μείνω μοναχός. Δεν με πειράζει που τα μάτια σου σ' αυτόν τα θυσιάζεις. Γιατί απόψε το κορμί σου θα είναι αλλού. Θα είναι σε κάτι ξεχασμένα καλοκαίρια. Θα είναι στις νύχτες της ατέλειωτης σιωπής. Θα είναι στα φιλμ της χαράς και της μιζέριας. Θα είναι σε όλα που περάσαμε μαζί. Πουλάμε λοιπόν στο ξαναλέω. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά δεν ξέρω. Ίσως αύριο να είναι αργά. Πουλάμε λοιπόν στο ξαναλέω. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά δεν ξέρω. Ίσως αύριο να είναι αργά. Σε βλέπα διάφορα ξερά. Δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει κι αν τα χείλη σου γελούν. Μια καλή νύχτα μου πεις δεν με πειράζει. Γιατί απόψε το κορμί σου θα είναι αλλού. Πουλάμε λοιπόν στο ξαναλέω. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά δεν ξέρω. Ίσως αύριο να είναι αργά. Πουλάμε λοιπόν στο ξαναλέω. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά δεν ξέρω. Ίσως αύριο να είναι αργά. Ίσως αύριο να είναι αργά. Τα ταμπού, στην ευρεία έννοια τους, είναι ο φράχτης πίσω από τον οποίο κρύβονται οι στενόμυαλοι. Ταμπού έχουν αυτοί που θεωρούν πως η ηθική τους
στέκει πάνω από την ηθική των υπολείπων. Ευχαριστούμε τον Κωστή Παναγιώτου, ιατρό, συγγραφέα και φίλο μας, που είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Ανήπαντρη μητέρα. Τεράστιο ταμπού και στην εποχή μας. Είδα ένα συγκλονιστικό βίντεο στο ίντερνετ με τίτλο «Γενοκτονία των εκτρώσεων». Εκεί μέσα λοιπόν έλεγε για τις χιλιάδες εκτρώσεις καθημερινά ανά τον κόσμο. Εγώ όλο αυτό εκτός από ταμπού το λέω και αμαρτία. Εγώ, Σταυρούλα, πάλι είμαι υπέρ των εκτρώσεων. Γιατί? Γιατί μία έκτρωση μπορεί να είναι αναγκαία μετά από ένα βιασμό ή μετά από την εγκυμοσύνη μιας 16χρονης κοπέλας. Και στην τελική, από το να καταστρέψεις δύο ζωές, καλύτερα να καταστρέψεις μία. Εντάξει, ένας βιασμός είναι κάτι άλλο, αλλά ένα 16χρονο κορίτσι δεν θα έπρεπε να είναι ενημερωμένο για να προστατέψει τον εαυτό της και τους υπόλοιπους? Από ποιον, ρε Σταυρούλα? Άρα υπάρχει ταμπού και στη διαπαιδαγώγηση. Εννοείται αυτό. Ούτε στην οικογένεια, ούτε στο σχολείο μας ενημερώνουν. Προφανώς, καμία ενημέρωση. Εδώ ντρεπόμαστε να πάμε στο περίπτωρο να πάρουμε προφυλακτικά. Κοίτα, βασικά εγώ πιστεύω ότι δεν είναι ταμπού το προφυλακτικό, είναι η πράξη που θα ακολουθήσει. Δηλαδή αυτό το φοβερό μυστικό, ότι όλοι κάνουμε σεξ, πρέπει σήμερα να το αποκαλύψουμε. Κυρίες και κύριοι, όλοι κάνουμε σεξ.
Ξεδιλύεται ταινία, η δικιά σου ιστορία που ποτέ δεν θα παιχτεί στο σινεμά. Το τρένο στέλνει σήματα, σημειάλα του καπνού κι απαντούν οι Ινδιάνοι ότι όπου να είναι φτάνει στο λιβάδι του μεγάλου μαγικού. Πάνω στο τρένο φάντασμα μες στη νύχτα θα χαθώ. Και βρισκόμαστε στο 2015 και ακόμη αποτελεί ταμπού για τους υπερθρησκευόμενους ο πολιτικός γάμος. Μα είναι δυνατόν, για όνομα του Θεού! Κι όμως, για χρόνια οι θρησκευτικοί γάμοι υπερτερούσαν σε σχέση με τους πολιτικούς. Φτάσαμε όμως το 2014 οι πολιτικοί να αγγίζουν τους 26.000, ενώ οι θρησκευτικοί μόλις τις 23. Ανατροπή τεράστια μετά από πορεία χρόνων. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να σας πείσουμε να μην πιστεύετε. Όλοι έχουμε ανάγκη να πιστεύουμε κάπου. Αν αυτός είναι ο δρόμος της Εκκλησίας, πάρτε αυτόν. Αν είναι ο άλλος, πάρτε τον άλλον. Ταμπού είναι να μην πιστεύετε πως υπάρχει επιλογή.
Ξέρω πως θα έρθει και δεν θα είμαι όπως είμαι. Να τον δεχτώ με το καλύτερο παλτό μου. Είτε σκυμμένο στις σελίδες κάποιου τόμου. Εκεί που υψώνομαι να μάθω ότι κι είμαι. Δεν θα προσεύχομαι σε σύμπαν που θα πόνει. Δεν θα ρωτήσω αν εδώς που το κεντρί σου γόνιος δεν θα είναι να μου πει σηκώ κεντρί σου. Καιρός να ζήσουμε παιδί μου ξημερώνει. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου και κλιπαρώ φανατικά λίγη γαλήνη. Θα έρθει σαν πύρινο παράγγελμα που λύνει όρους ζωής και την αυρή χαρά του κόσμου. Δεν θα μαζεύει ουρανό για να με κλείνει. Δεν θα κρατά βασιλικό η φυλαδιός μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου. Ο όρος ταμπού, στην ευρύτερη έννοια, χρησιμοποιείται σήμερα για να δηλώσει οτιδήποτε απαγορευμένο, κυρίως οτιδήποτε αντιμετωπίζεται από την κοινωνία ως μη υπάρχον, για λόγους ηθικής ή κοινωνικών προκαταλήψεων. Αναφέρεται σε κάθε περιορισμό που επιβάλλει η κοινωνική ηθική, δηλαδή κάθε κοινωνική προκατάληψη. Η λέξη ταμπού χρησιμοποιείται επίσης για οτιδήποτε το τέλειο που με κανέναν τρόπο δεν δέχεται αμφισβήτηση ή τροποποίηση.
καλά? Ναι, είμαι καλά. Τι ναι, μωρέ, τι ναι. Αφού δεν είσαι καλά, φως φανάρι. Τι χαμογελάς έτσι ψεύτικα και προσπίτα? Θα ρεις δεν σε καταλάβανε? Είσαι αξιολύπητος κάθε φορά που αυτό το ναι συμφωνεί με την κάλπικη χαρά σου. Με κάθε ναι βαραίνεις. Χρειάζεσαι κι άλλα χάπια. Όχι, δεν σου φτάνουν πια τα ηρεμιστικά. Τώρα θες και από εκείνα που σε κάνουν να γελάς. Και βολεύεσαι όποτε κάποιος τα φέρνει στη συζήτηση. Να, καλή ώρα όπως τώρα, με τη φράση Όλοι πια παίρνουν. Ναι, όλοι πια παίρνουν. Μα από πότε εσύ έγινες όλοι? Από πότε μεταμορφώθηκες σε εκείνο το θλιβερό τύπο που λυπόσουν όταν ήσουν μικρότερος? Ταμπού να είσαι δυστυχισμένος. Τον έβλεπες κάθε μέρα να κάνει τις ίδιες κινήσεις, να παίρνει το ίδιο λεωφορείο, να λέει την ίδια καλημέρα. Ακόμη έδειχνε σαν να έτρωγε κάθε μέρα το ίδιο μήλο. Κατακόκκινο, ολοστρόγγυλο. Τόσο τέλειο. Τι λόγο θα είχε να μην είναι καλά? Ένα μήλο την ημέρα άλλωστε. Έπρεπε λοιπόν να μεγαλώσεις λίγο για να καταλάβεις γιατί λυπόσουν εκείνο τον άντρα. Γι' αυτό το ίδιο μήλο. Γιατί δεν ήταν καλά. Όπως δεν είσαι και εσύ τώρα. Για λύπης είσαι. Και εσύ συνεχίζεις να επιμένεις πως δεν είσαι απλά καλά. Είσαι εξαιρετικά. Γιατί τι σου λείπει, βρε αδερφέ? Έχεις δουλειά, φίλους, έρωτες. Ταμπού να είσαι ο εαυτός σου. Και τελικά, εκεί που λες πως ολοκληρώθηκες, νάτι πάλι η απέσια αίσθηση κενού. Και πάλι δεν σε παίρνει ο ύπνος το βράδυ. Και πάλι καταπίνεις εκείνο το χαπάκι που είσαι πολύ μικρός για να το παίρνεις, αλλά και πολύ μεγάλος για να το κόψεις. Και γυρνάς από την άλλη και δεν μπορείς ούτε να ονειρευτείς. Αφού σου κλέψαν και τα όνειρα. Πού πήγαν τα όνειρα? Επίμενε εσύ να το παίζεις χαρούμενος. Ταμπού να είσαι ο εαυτός σου. Θα ανοίξω το μυαλό μου, θα φωτίσω τη σκιά μου με το φως που μπαίνει. Θα ξεχάσω το παρελθόν μου. Πρόσεξε τι θα πεις, πρόσεξε τι θα κάνεις, πρόσεξε πώς θα ζήσεις, πρόσεξε πώς θα πεθάνεις. Αγαπώ. Σ' αγαπώ. Ψάξεις την αλήθεια μου στα σκουπίδια τη ζωή μου. Όταν έρθεις να γευτείς τα παραμύθια μου και να σώσεις την ψυχή μου. Όμως πρόσεξε μη μ' αντικρίσεις, πρόσεξε κι αν πετρώσεις. Γρήγορα να με φτύσεις, γρήγορα να με προδώσεις. Αγαπώ. Σ' αγαπώ. Δικιά μου είναι η βροχή που τρυπάει τα ψυχά σου. Πεινάω στα αλήθεια, πεινάω πολύ. Θέλω να φάω την καρδιά σου. Όσο σε θέλω πόνεσέ με. Ζήτα μου να υδρώσω. Θλίψε με, φοβήσέ με. Κάνε με να τελειώσω. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ.
Και κάτι πριν κλείσουμε που δεν είναι δυνατόν να μην υποθεί. Πάνω από 180 νεκροί χθες στο Παρίσι από ταυτόχρονες τρομοκρατικές επιθέσεις σε πολλά σημεία της πόλης. C'est une horreur. Είναι μία φρίκη. Είναι τρόμος, δήλωσε ο Φρανσουά Ολάντ. Τουλάχιστον 80 άνθρωποι δολοφονήθηκαν στο θέατρο Μπατακλά, όπου βρέθηκαν όμηροι. Κάποιοι δράστες ήταν μικρότεροι από 25 ετών. Κάποια θύματα επίσης. Η Γαλλία κήρυξε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και έκλεισε τα σύνορα. Η επίθεση ήρθε σε λιγότερο από ένα χρόνο μετά από εκείνη στο περιοδικό Charlie Hebdo. Κύριε Ολάντ, ευθύνεστε για αυτό το γεγονός. Εσείς και οι ομοίοι σας, ηγέτες αυτού του δύστιχου κόσμου. Μέσα στη δυστυχία και στα επεισόδια όμως, να και μία ακτίνα φωτός. Ένας νέος Γάλλος κουβάλισε το πιάνο του έξω από το σπίτι του, ανάμεσα στα συντρίμμια και στις φωτιές, και ξεκίνησε να τραγουδά ένα τραγούδι. Και κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Το άλλο Σάββατο εδώ την ίδια ώρα. Σας υπενθυμίζουμε να χαμογελάτε, να διεκδικείτε τα όνειρά σας και μην ξεχνάτε, ταμπού για κάτι που έχετε ανάγκη και δεν το εκφράζετε είναι θάνατος. Προτιμήστε να πεθάνετε από οτιδήποτε άλλο, αλλά όχι από τα θέλω σας. Γεια σας!
πια σε ένα τοίχο θα φωνάζω μπορώ. Θα κρατώ σαν ανάσα κλειδωμένη βαθιά μια ζωή που κοιμάται και βαρέθηκα πια. Εγώ μαζί με το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πηδώ στο κενό μου, μη φεύγει η ζωή μου, κρυφή μου πληγή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πηδώ στο κενό μου, μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Κι όταν όλα τελειώσουν θα κλαίει εμπρός μου μια αρχή, μες στον γκρίζο θα ψάχνει το λευκό της γιατί μένω ακόμα. Τι είναι αυτά που ζητώ, σκεπασμένος με χιόνια στο κλουβί μου πετώ. Εγώ μαζί με το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, πηδώ στο κενό μου, μη φεύγει η ζωή μου, κρυφή μου πληγή. Ταξιδεύω το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια μου εγώ. Ταξιδεύω το εγώ μου, βουτιά στο κενό μου, μισή μου ζωή, τεχνητή αναπνοή. Εγώ μαζί με το εγώ μου στο φιλί της ζωής, φοιτητής μια στιγμή στην αλήθεια.